που τώρα που οι δανειστές απορρίπτουν την παράταση, δεν υπάρχει έτσι κι αλλιώς αντικείμενο. Και τι θα ζητήσετε από τον ελληνικό λαό να αποφασίσει? Μια πρόταση σε μια διαπραγμάτευση που έχει κλείσει? Έχετε οδηγηθεί σε τραγελαφική κατάσταση και οδηγείτε τη δημοκρατία μας σε θεσμική παροδία. Σεβαστείτε τον πρόεδρο του κόμματός σας. Σεβαστείτε τον πρόεδρο του κόμματός σας. Ελάτε κύριε πρόεδρε. Κυρία Πρόεδρε, κυρία Πρόεδρε, κυρία Πρόεδρε. Ελάτε κύριε πρόεδρε, συνεχίστε. Κυρία Πρόεδρε, με συγχωρείτε, αλλά σε αυτή την αίθουσα επί 40 χρόνια ισχύει το άρθρο 66. Είστε πρόεδρος της Βουλής και δεν το γνωρίζετε, λυπάμαι. Κύριε Σαμαρά, συνεχίστε την ομιλία σας. Γνωρίζω πολύ καλά τον κανονισμό της Βουλής. Σαμαρά, συνεχίστε σας παρακαλώ και εσείς σεβαστείτε τον αρχηγό του κόμματός σας. Διακόπτετε την ομιλία του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Σαμαρά, συνεχίστε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, συνεχίστε κύριε Σαμαρά. Κυρία Πρόεδρε, ανεβήκατε πάνω. Ανεβήκατε πάνω την ώρα ακριβώς που μιλούσα για θεσμική παροδία. Δεν θα πρέπει να το κάνετε αυτό. Μιλούσα εκείνη την ώρα για θεσμική παροδία. Θα έπρεπε να γνωρίζετε, μπορεί να είστε νέα συνάδελφος, είστε πρόεδρος όμως της Βουλής, θα έπρεπε να γνωρίζετε ότι απαγορεύεται η πρόεδρος της Βουλής να παραβιάζει τον κανονισμό του σώματος.
σας. Συνεχίστε την ομιλία σας. Εδώ είναι ξεκάθαρο ότι προσπαθείτε να δημιουργήσετε ένταση. Κύριοι της Νέας Δημοκρατίας, καθίστε στις θέσεις σας. Καθίστε στις θέσεις σας, διότι η συμπεριφορά όλων σας παραβιάζει τον κανονισμό. Κύριε Βρούτση, καθίστε στη θέση σας. Κύριε Γεωργαντά, κύριε Κυριαζίδη, κύριε Μηταράκη, κύριε Κικίλια, κύριε Σταμάτη, κύριε Κεδίκογλου, καθίστε στις θέσεις σας. Κυρία Πρόεδρε, να το πάρετε χαμπάρι, το έχετε παρακάνει. Δεν είστε δικτάτορας. Πρόεδρος Βουλής είστε. Και εσείς κύριε Τσίπρα, να τη μαζέψετε. Δεν είναι πρόεδρος Βουλής, είναι πρόεδρος του κόμματός σας. Κύριε Σαμαρά. Συμπεριφέρεστε αντικοινοβουλευτικά. Ο τρόπος με τον οποίο απευθύνεστε στον Πρωθυπουργό είναι αντικοινοβουλευτικός. Κύριε Γεωργιάδη, ή θα καθίσετε στη θέση σας ή να αποχωρήσετε. Εάν συνεχίσετε να διαταράσετε την λειτουργία της διαδικασίας, στην πραγματικότητα αυτό το οποίο επιβεβαιώνεται είναι ότι αναζητείτε αφορμή για να μην τοποθετηθείτε για το δημοψήφισμα. Επιτρέψτε μου να πω τα εξής. Επιτρέψτε μου... Ναι, κύριε Πρωθυπουργέ. Κυρία Πρόεδρε, εκτιμώ ότι η ιστορική ευθύνη σε μια τόσο κρίσιμη στιγμή για τη χώρα και σε μια τόσο σημαντική συνεδρίαση που παρακολουθεί με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον όχι μόνο ο ελληνικός λαός, αλλά έχω την αίσθηση ότι τα μάτια είναι στραμμένα πάνω μας αυτή την ώρα, απαιτεί από όλους μας νηφαλιότητα και κυρίως απαιτεί από όλους μας ευθύνη να διεξαχθεί μια διαδικασία στα πλαίσια που πιστεύω αξίζει σε όλους μας που υπηρετούμε τον κοινοβουλευτισμό και τη δημοκρατία. Θα σας παρακαλούσα λοιπόν, ξέρω βεβαίως ότι υπάρχουν κάποιοι που δεν θέλουν να ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία κανονικά. Πιστεύω όμως ότι δεν πρέπει να κάνουμε το χατήρι σε αυτούς που δεν θέλουν να ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία κανονικά. Σας ζητώ λοιπόν να διακόψετε για 10 λεπτά. Με βάση τον κανονισμό αυτό θα δώσει και τη δυνατότητα να ανέλθετε εκ νέου στην έδρα αφού είχατε μιλήσει πιο πριν. Και στο διάστημα αυτό παρακαλώ τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης και τους βουλευτές του να επανέλθουν στην αίθουσα και να ολοκληρώσει κανονικά την ομιλία του ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης.
Νομίζω ότι η πρόσκληση του Πρωθυπουργού για νηφαλιότητα και για σεβασμό σε μια διαδικασία η οποία είναι κορυφαία και ουδής δικαιούται να ευτελίζει, θα πρέπει να βάλει άπαντες και άπασες σε περισυλλογή. Νομίζω για να ηρεμήσουν τα πνεύματα θα κάνουμε μία 10λεπτη διακοπή και θα επανέλθουμε με την ομιλία του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης.